Δώσε. Εγώ θα πω μετά. Γαμέσο! Προσόχη! Λοχείας Αναστασίου Κωνσταντίνος, επιλογίας λόγου υποστηρίξεως. Σας αναφέρω κύριε Λοχαγέ, δύναμη ΕΣΟ 14, παρόντες 13, κολλιόμενος 1. Και για την αναφορά αυτού 2, 6, 8. πλην αναφερομένων, ημί ανάβωση. Για να δούμε κουνελάκια, τι κάνετε. Στρατιώτης Διαμαντής Βασίλειος, υπηρέτης αντιαεροπορικού πυροβόλου σου 23. Λογίας λόγου υποστηρίξεως, σας αναφέρω κύριε Λοχαγέ, πρωινό προβλεπόμενο, χορευτής καθαρή και για την αναφορά αυτού 8. Δεκανέας Αλεβίζος Ευστάθιος, υπηρέτης αντιαεροπορικού πυροβόλου σου 23. Παρουσιάζει πρωινή αναφορά του λόγου. Κύριε Λοχαγέ, για να σας αναφέρω ότι είμαι αναφερόμενος από εσάς. Από εσάς, κάτσε. Έτσι κάνει ο Νιάνιος. Λέγε ρε! Από εσάς, γιατί έχετε στο χώρο αναφοράς. Γελάς, γελάς. Γελάς! Γελάς! 5 μέρες φυλακή, λίαν επίοικος. Δεκανέας Μεσαρτζές, Τριαντάφυλλος, οδηγός. Κι άλλος Δεκανέας. Τους απολύομαι. Έλα, άκυρο, πίσω, έφυγες. Στρατιώτης Καραλής Ιωάννης, χειριστής του. Παρουσιάσουμε στην πρωινή αναφορά του λόγου κύριε Λοχαγέ για να σας αναφέρω ότι επαναπατρίζομαι. Άκυρο και εσύ, πίσω. Στρατιώτης Καναλόπουλος Θεόδωρος, τυφεκιοφόρος. Σας αναφέρω κύριε Λοχαγέ ότι είμαι τιμωρημένος στον κύριο διοικητή, διότι είχα σκοπεύει παραλλαγή στην επαναπατρισμό. Το ξέρα. Τι είχανες? Είχα σκοπεύει παραλλαγή στην επαναπατρισμό μου. Δεν πειράζει ρε, χαρίζω. Στρατιώτης Ζήτρας Πύρος, κύριε Σόλμον. Παρουσιάζοντας την πρωινή αναφορά του λόγου κύριε Τσουφαγέ, για να σας αναφέρω ότι είμαι τιμωρημένος από τον διοικητή, διότι του είπα δεν προλαβαίνω. 4 μέρες κράτησε πες. Στρατιώτης Μεσικούδικος Ιωάννης. Παρουσιάζοντας την πρωινή αναφορά του λόγου. Όπα, πού είναι τα παπούτσια? Πού είναι αρβελέθρο αγόρι μου? Τι μου είπες? Έχεις εκεί το πατράκι να πούμε ανοιγοκλίνει εκεί και το παίζεις να πούμε σουάρ φαντάρος. Τι είναι αυτά, τι ρολόγια χρυσά και τέτοια, τι είναι αυτά? Πού βρίσκεσαι αγόρι μου? Ελληνικός στρατός είναι εδώ πέρα. 5 ημέρες φυλάκιση, λίαν επίοικος. Δεκανέας Καραβάνος Αλέκτορος, υπηρέτης του αεροπορικού πυροβόλου 23. Παρουσιάζουμε στην πρωινή αναφορά του λόγου κύριε Λοχαγέ, να σας αναφέρω ότι αγωνίω. Στρατιώτης Μέγας Συνάδελφος χειριστής τώρα. Παρουσιάζουμε στην πρωινή αναφορά κύριε Λοχαγέ, ότι είμαι αναφερόμενος από τον υπολογό. Αγόρι μου, άστο άκυρο, μάθε να παρουσιάζεσαι πρώτα, να βγαίνεις την αναφορά και μετά. Έλα να μου εντυθείς, να μου πεις ότι είσαι τιμωρημένος. Χαιρετήστε τον Λοχαγό κύριε. Πώς συγκολήσατε ρε πες. Τι είναι αυτό, τι πάλιος και κατεβάζεις πιο γρήγορα το χέρι σου? Κύριε Λοχαγέ, μια δήλωση. Δεν έχει δηλώσει. Έλα, σβήσω και μια φωτογραφία, δώσε